Αρκαδική έπιπλα κουζίνας. 4 δεκαετίες υπογράφουμε τα καλύτερα έπιπλα κουζίνας. Αισθητική, τέχνη, εργονομία, ποιότητα. Ελάτε να σχεδιάσουμε μαζί τη δική σας κουζίνα. Το δικό σας μοντέλο στο δικό σας χώρο. Με την ποιότητα, την εμπειρία και το σύγχρονο εξοπλισμό σας δίνουμε 10 χρόνια εγγύηση. Με πιστοποίηση ISO 9001 του 2008. Ολοκληρωμένες λύσεις και με εντυχιζόμενες ηλεκτρικές συσκευές της επιλογής σας. Αρκαδική, Διπέ Τρίπολης. Τηλέφωνο 2710 238 430. Πλατεία Μεταμορφώσεως 2. Τηλέφωνο 2710 233 473. Και μετά από αυτό το μικρό διαφημιστικό διάλειμμα είμαστε και πάλι μαζί, φίλες και φίλοι, για να συνεχίσουμε την κουβέντα που έχουμε ξεκινήσει εδώ και μισή ώρα περίπου με τον Δήμαρχο Γορδινιές, τον κύριο Γιάννη Γιαννόπουλο, ο οποίος είναι καλεσμένος της σημερινής εκπομπής. Είναι η εκπομπή πρόσωπο με πρόσωπο μέσα από το μεγάλο περιφερειακό κανάλι της Πελοποννήσου, το Super TV. Κύριε Δήμαρχε, θα ήθελα να ξεκινήσω με ένα ερώτημα που έχει δημιουργήσει μεγάλη αναστάτωση στο Δήμο σας και μιλάω για την διαδικασία των απευθείας αναθέσεων που επιλέξατε ως Δημοτική Αρχή να προχωρήσετε, να προωθήσετε τα έργα. Θα ήθελα να μου πείτε, επειδή σας κατηγορούν ευθέως για κατακαιρματισμό των έργων, φυσικά οι φωνές αυτές λένε ότι μπορεί να μην υπάρχει κάποια παρανομία, αν και υπάρχουν και κάποιες άλλες που σας κατηγορούν ευθέως και για παρανομίες, αλλά θα τις συζητήσουμε αμέσως μετά. Θα ήθελα να μου πείτε την άποψή σας για αυτή τη διαδικασία, η οποία αρχικά μου φαίνεται ότι δεν είναι παράνομη, αλλά δεν είναι και ηθική. Ναι, κοιτάξτε τώρα, αυτό είναι ένα θέμα το οποίο δημιουργείται για καθαρά πολιτικούς και επικοινωνιακούς λόγους και στοχεύει στο να φθείρει την εικόνα του Δήμου. Πέρα το ότι δεν είναι σωστή και για λόγους ότι σύρεται μια περιοχή, γιατί δεν είναι η υπόθεση ενός ατόμου, είναι καθαρά τεχνητή, και αυτό αποδεικνύεται επειδή χρησιμοποιούν μια στρογγύλευση 6 εκατομμύρια ευρώ, 600 έργα, για να να αποτυπώνεται στη μνήμη. Καταρχάς να τονίσουμε ότι, όπως το είπαμε και νωρίτερα, ο Δήμος από την αρχή επέλεξε να κάνει έργα σε κάθε χωριό του Δήμου. Όταν λοιπόν έχουμε 130 χωριά και τα οικονομικά είναι περιορισμένα, τα έργα αυτά είναι πολύ μικρής αξίας. Για τα έργα μικρής αξίας δεν έχει κανένα νόημα να γίνεται δημοπρασία αφενός, και αφετέρου αυτά τα έργα δεν μπορούν να ενοποιηθούν γιατί δεν είναι ομοειδή. Όταν λοιπόν ξεκινήσαμε τη διαδικασία αυτή, πήραμε το μητρό των εργολάβων, των τεχνητών, των προμηθευτών της περιοχής και κάναμε τα έργα αυτά με αυτούς τους οποίους έχουμε στην Κορτινία. Δεν υπάρχει καμία διάκριση, δουλέψαμε με όλους τους επαγγελματίες της περιοχής, άρα δεν υπάρχει το κριτήριο της πολιτικής εκμετάλλευσης. Αφετέρου, είναι χαρακτηριστικό ότι η ίδια καταγγελία έχει ξαναγίνει και έχει απορριφθεί. Και αυτό το οποίο δεν γνώριζαν ίσως ή θελημένα έκαναν ότι δεν το γνώριζαν οι καταγγέλλοντες, ήταν ότι αυτά ελέγχονται πλέον στον Καλλικράτη σε τελευταία ανάλυση από τον Επίτροπο, αλλά και σε όλα τα προηγούμενα στάδια. Ελέγχονται και κατά την κατάρτιση του προϋπολογισμού, ελέγχονται και κατά την ανάθεση του έργου η απόφαση Οικονομικής Επιτροπής, ελέγχεται και το ένταλμα το οποίο πρόκειται να πληρωθεί. Εάν λοιπόν υπάρχει οποιαδήποτε παρατυπία, δεν πρόκειται να πληρωθεί. Ήταν εν γνώση τους όμως αυτό και συνειδητά κάνανε αυτή την κίνηση και την κάνανε σε μια τέτοια χρονική περίοδο, ελπίζοντας ότι θα πάμε στις εκλογές με μια τέτοια ατμόσφαιρα, με ένα τέτοιο κλίμα. Γι' αυτό αναγκαστήκαμε, γιατί η λογική δική μου δεν είναι να λύνουμε τις διαφορές μας στα δικαστήρια, για λόγους άμυνας και για λόγους προάσπισης της εικόνας του Δήμου, να καταφύγουμε και στη δικαιοσύνη για συκοφαντική δυσφήμιση.
γιατί γνώριζαν ότι αυτό που λέμε δεν είναι σωστό και ηθελημένα το δημοσίευσαν. Το έπρεξα. Θα ήθελα να σταθούμε λίγο στην κίνηση μιας ομάδας πρώην δημάρχων, στελεχών παραγόντων της Γορδινίας, που βρέθηκε στον επιθεωρητή δημόσιας διοίκησης, τον κύριο Ρακιτζή. Είδαμε και μια φωτογραφία η οποία δημοσιεύτηκε σε πολλά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Δεν θα σχολιάσω, θεωρώ ότι ήταν ατόπιμο αυτό. Μπορείτε να μας εξηγήσετε, και βασικά θα ήθελα να ρωτήσω πού βρίσκεται αυτή η διαδικασία, υπάρχει κάποιος έλεγχος του Δήμου αυτή τη στιγμή? Αυτό τον έλεγχο τον θέλουμε να γίνει και να τελειώσει άμεσα, γιατί εμείς δεν έχουμε τίποτα να φοβηθούμε και ακριβώς αυτό το πρέπει να αποφύγουμε, το να πάμε στις εκλογές δημιουργώντας μια ψευδή εικόνα για το Δήμο της Γορτινίας. Όποιος θέλει να συνεχίσει το έργο το οποίο κάναμε εμείς είναι ευπρόσδεκτος να το διεκδικήσει πολιτικά με πολιτικούς όρους στις εκλογές, όχι όμως με τέτοιους τρόπους ανήθικους. Και γι' αυτό το λόγο έχω ετοιμάσει προσφυγή και για ηθική βλάβη, ζητώντας αποζημίωση το ποσό το οποίο μου χρεώνω ότι ζημίωσα το Δήμο, 1,5 εκατομμύριο ευρώ, το οποίο θα το διαθέσω στη Γορτινία. Αλλά θεωρώ ότι εάν κάποιος πιστεύει ότι μπορεί να συνεχίσει το έργο το οποίο κάνει η σημερινή Δημοτική Αρχή με καλύτερο τρόπο, μπορεί να το κάνει πολιτικά. Δεν πρέπει να χρησιμοποιεί τέτοιες μεθόδους οι οποίες θίγουν την περιοχή μας. Πάντως είδαμε ακόμη και αθηναϊκά κανάλια να βάζουν στο στόχαστρο μετά από αυτές τις καταγγελίες το Δήμο Γορτινίας. Νομίζετε ότι έγινε ζημιά για το Δήμο? Σίγουρα έγινε ζημιά. Σίγουρα είναι ζημιά, γιατί είναι μια εποχή σήμερα η οποία είναι ιδιόρυθμη. Γνωρίζετε ότι ο κόσμος λόγω της οικονομικής συγκυρίας ρίχνει ευθύνες στην πολιτική του ηγεσία και καλά κάνει, και σε αυτό το κλίμα μέσα είναι εύκολο να προσπαθούμε να παρασύρουμε όποιον δεν συμπαθούμε για να το φέρουμε πολιτικά. Δεν είναι όμως σωστό αυτό, γιατί εάν εμείς πάμε στις εκλογές αυτές μέσα σε ένα τέτοιο κλίμα λαϊκισμού, αυτό το οποίο το βλέπουμε συνέχεια να διατυπώνεται, το όλοι οι ίδιοι είναι, τότε πλέον θα χάσουμε την ουσία, η οποία η ουσία είναι ότι πρέπει να βρούμε τον τρόπο να αναπτυχθεί η περιοχή μας. Εγώ θα μπορούσα κάλλιστα, αναλαμβάνοντας την ηγεσία του Δήμου, δεχόμουν εισηγήσεις από φίλους και γνωστούς και εχθρούς, να μπω σε μια τέτοια διαδικασία κυνήγι μαγισσών, να ψάξω να βρω ποινικοποίησης στελεχών. Ναι. Και τους εξήγησα, το ξαναλέω, ότι ο ρόλος του Δημάρχου δεν είναι να είναι ο εισαγγελέας. Υπάρχουν οι ελεκτικές αρχές, οι οποίες έτσι κι αλλιώς θα κάνουν τον έλεγχό τους. Εμείς είμαστε ανοιχτοί πάντοτε σε οποιοδήποτε έλεγχο και θέλουμε να έρθει και να τελειώσει γρήγορα. Ο ρόλος του Δημάρχου είναι να φτιάξει τις υποδομές, να φτιάξει το περιβάλλον, να οργανώσει το Δήμο για να τον πάει μπροστά. Υπάρχουν άλλες αρχές, ελεκτικές αρχές, οι οποίες κάνουν αυτόν τον έλεγχο. Αυτή είναι η δικιά τους δουλειά. Εμείς δεν εκλεγήκαμε για το ρόλο του εισαγγελέα, εκλεγήκαμε για το ρόλο της Δημοτικής Αρχής. Πιστεύετε λοιπόν ότι για καθαρά για λόγους εντυπωσιασμού και δημιουργίας εντυπώσεων δημιουργήθηκε το όλο, δεν υπάρχει κάτι επί της ουσίας? Εάν σκέφτονται οι πρώην δήμαρχοι με βάση αυτά τα οποία ήξεραν τότε στους καποδιστριακούς δήμους, δεν φταίω εγώ. Εάν αυτοί έχουν κάποια εμπειρία από το παρελθόν διαφορετική, αν αλλιώς τα κάναν τα πράγματα τότε, δεν είναι δική μου ευθύνη αυτό. Σήμερα οι ελεγκτικοί μηχανισμοί είναι τέτοιοι, δεν μπορεί να φύγει ούτε ευρώ από το Δήμο χωρίς να υπάρχει έλεγχος. Να σταθώ λίγο τώρα στην στάση της δημοτικής αντιπολίτευσης στο Δήμο Γορτινίας. Θα ήθελα να μου πείτε, να μου χαρακτηρίσετε αρχικά, στάθηκε στο ύψος των περιστάσεων όταν προέκυπτε θέμα για να προεσθηθούν ζητήματα, να προχωρήσουν ζητήματα για την Γορτινία? Ποια στάση κράτησε η αντιπολίτευση του Δήμου? Σας βοήθησε? Δυστυχώς η αντιπολίτευση στη Γορτινία ήταν ανεπαρκής. Και δεν μιλάω συνολικά για όλη την αντιπολίτευση, για όλους τους δημοτικούς συμβούλους, αλλά τουλάχιστον η ηγεσία της δημοτικής μειοψηφίας υιοθέτησε από την αρχή μια στάση γενικής άρνησης. Δεν ενέκρινε κανένα προϋπολογισμό, κανένα τεχνικό πρόγραμμα, ακόμα και το τεχνικό πρόγραμμα δηλαδή το οποίο φέραν οι πρόεδροι των τοπικών κοινοτήτων που είχαν εκλεγεί με τον δικό του συνδυασμό, αυτό το τεχνικό πρόγραμμα δεν το ψηφίσαν. Επιπλέον όμως δεν ψηφίσανε και τα έργα τα οποία ήδη έχουμε καταφέρει και έχουμε εντάξει στο ΕΣΠΑ, τις μελέτες για τα έργα αυτά, δεν τις ψήφισαν, το οποίο το θεωρώ απαράδεκτο.
Δηλαδή δεν νοείται δημοτικός σύμβουλος ένα εγκεκριμένο έργο να μην το ψηφίζει ή να μην ψηφίζει την μελέτη η οποία θα οδηγήσει στην ένταξη αυτού του έργου. Θυμάμαι, επειδή παρακολουθώ αρκετά χρόνια τώρα την πορεία σας στα κοινά της Αρκαδίας, ότι σαν νομαρχιακός σύμβουλος εσείς είχατε αντιδράσει ακόμα και εσωπαραταξιακά όταν πρόκειται θέμα για την Γορτινία και η παράταξη αντιδρούσε στο να μην ψηφίσει θετικά κάποια εισήγηση, ενώ εσείς είχατε μειοψηφίσει στην παράταξή σας ψηφίζοντας την εισήγηση της πλειοψηφίας. Μα εννοείται, όταν έφερε τότε ο κύριος Κωνσταντόπουλος, ο νομάρχης, έργα για την περιοχή της Γορτινίας, υπήρχε περίπτωση νομαρχιακός σύμβουλος από την περιοχή της Γορτινίας να μην τα ψηφίσει? Δυστυχώς όμως είχαμε στο Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Γορτινίας τέτοια φαινόμενα, τα οποία εγώ τα θεωρώ απαράδεκτα και καταστροφικά για τον τόπο δηλαδή. Θα ήθελα να περάσουμε τώρα λίγο στα έργα που εκτελέστηκαν ή πρόκειται να εκτελεστούν στο Δήμο Γορτινίας. Θα ήθελα να μου πείτε ειλικρινώς, είστε ικανοποιημένος από το έργο που έχει πραγματοποιηθεί μέχρι αυτή τη στιγμή, και θα ήθελα πριν μου πείτε ναι ή όχι να μου πείτε συγκεκριμένα έργα, συγκεκριμένα στοιχεία για να μας δώσετε την εικόνα του Δήμου Γορτινίας αυτή τη στιγμή, λίγους μήνες πριν τις εκλογές. Πρέπει να ξέρουμε όλοι ότι πλέον η κατάσταση είναι τελείως διαφορετική από αυτή που ξέραμε πριν από μερικά χρόνια. Οι χρηματοδοτήσεις από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων συνεχώς και μειώνονται μέχρι και μηδενισμού κάποια στιγμή. Ο Δήμος Γορτινίας παίρνει ΣΑΤΑ το 2014 358.000 ευρώ. 358.000 ευρώ για να κάνει έργα υποδομών και παρεμβάσεων στα 130 χωριά, τα οποία όπως καταλαβαίνετε δεν επαρκούν, αλλά αυτό είναι και το γενικό κλίμα το οποίο υπάρχει σήμερα. Δεν μπορούμε να βασιστούμε στο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων. Δεν υπάρχει, αν θέλετε, και κάτι άλλο, ότι παλιότερα υπήρχε ο φίλος ο υπουργός με μία επίσκεψη στο γραφείο του, κοβόταν ένα κονδύλι για κάποιο έργο στην περιοχή. Ούτε αυτό. Σας στέλνει Μαυρογιαννού, έτσι. Πιθανόν με τον τρόπο αυτό τότε να λειτουργούσε το σύστημα, δηλαδή να γινόντουσαν κάποια πράγματα με αυτόν τον τρόπο. Το γεγονός είναι ότι σήμερα δεν υπάρχει. Δηλαδή, ακόμα και αν τα έργα που γινόντουσαν ήταν καλά ή δεν ήταν καλά, σήμερα δεν υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Άρα πρέπει η τοπική αυτοδιοίκηση να στραφεί πλέον στο Ευρωπαϊκό Ταμείο, στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό το ξεκινήσαμε από την πρώτη στιγμή, με αποτέλεσμα σήμερα να έχουμε καταθέσει 36 προτάσεις. 36 προτάσεις. Με συνολικό ύψος 45 εκατομμύρια ευρώ. Από αυτά τα 36, τα 16 έχουν ενταχθεί με ύψος περίπου 13 εκατομμύρια. Βοηθήστε μας λίγο, όταν έχετε ενταχθεί, έχει εγκριθεί χρηματοδότηση και βρίσκονται στο τελικό στάδιο της δημοπράτησης? 4 από αυτά έχουν δημοπρατηθεί. 4 έχουν δημοπρατηθεί. Ναι. Και σύντομα θα αρχίσουμε την υλοποίησή τους. Μπορούμε να αναφέρουμε έτσι ενδεικτικά κάποια από τα έργα αυτά, δηλαδή ίσως ένα-δύο από τα μεγαλύτερα που έχουν δρομολογηθεί? Είναι η αποκατάσταση του πύργου Πλαπούτα στο Παλούμπα. Είναι το δίκτυο ίδρευσης στα Λαγκάδια. Είναι η αντικατάσταση εξωτερικού δικτύου ίδρυυσης από την πηγή Σαβαλά. Είναι η ίδρυυση κάτω Ηρέας Γορτινίας. Είναι η κατασκευή δικτύου αποχέτευσης, βιολογικού δηλαδή, στα Λουτρά της Ηρέας. Είναι η επέκταση του δικτύου αποχέτευσης της Βιτίνας. Είναι άλλο έργο ίδρυσης. Βλέπω μια κατάσταση με αρκετά έργα, μην μπούμε στη διαδικασία να τα αναφέρουμε όλα. Επειδή είδα 2-3 φορές αναπτύξατε έργα δικτύου ίδρυσης κτλ. Με τη συντήρηση τι γίνεται? Με τη συντήρηση του δικτύου. Ναι, η συντήρηση του δικτύου είναι αρμοδιότητα του Δήμου, η οποία γίνεται συνέχεια και σε καθημερινή βάση, δηλαδή από στατιστικά που έχουμε, ο Δήμος Γορτινίας αντιμετωπίζει περίπου 2 με 3 βλάβες στο δίκτυο ίδρυσης την ημέρα. Και τα προβλήματα αυτά τα λύνει είτε με το δικό του προσωπικό, είτε όταν το έργο αυτό είναι μεγαλύτερο και δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί από τη δικιά μας υπηρεσία, γίνεται μέσα από κάποιο εργολάβο. Είναι και αυτά έργα τα οποία γίνονται με τη διαδικασία της απευθείας ανάθεσης, γιατί δεν μπορεί το έργο της ίδρυσης να περιμένει να γίνει δημοπρασία. Όταν υπάρχει κάπου ένα έργο μιας διαρροής, δεν μπορεί να γίνει η διαδικασία της δημοπρασίας. Πέρα από αυτό, πρέπει να επισημάνουμε το εξής. Οι προσκλήσεις οι οποίες γίνονται δεν είναι για όλα τα θέματα. Δηλαδή η Ευρωπαϊκή Ένωση, στη συγκεκριμένη περίπτωση το ΕΣΠΑ, ανοίγονται προσκλήσεις για κατηγορίες έργων.
Δηλαδή ανοίγει μια πρόσκληση για έργα ίδρευσης, ανοίγει μια πρόσκληση για έργα αποχέτευσης. Αυτό το οποίο πρέπει να κάνει ένας σύγχρονος Δήμος είναι να έχει ετοιμάσει τις μελέτες του και να τις έχει μέσω σετάρι. Όταν ανοίξει η πρόσκληση, να βγάλει την έτοιμη μελέτη, να τη διαμορφώσει, ενδεχομένως να την επικαιροποιήσει με βάση τα χαρακτηριστικά της πρόσκλησης και να την υποβάλει για να ενταχθεί. Εάν δεν το κάνει αυτό, εάν δηλαδή περιμένει να ανοίξει μια πρόσκληση από την Ευρωπαϊκή Ένωση για να ετοιμάσει, να ξεκινήσει να ετοιμάσει τη μελέτη, δεν θα την προλάβει. Πάντως έχετε κατηγορηθεί και γι' αυτό, για βιομηχανία μελετών στο Δήμο Γορδινίας. Έτσι αναλύεται την τακτική αυτή. Εάν κάποιος έχει από αλλού λεφτά να μας φέρει, εκτός από την Ευρωπαϊκή Ένωση, ας μας το πει, ώστε να μην χρειάζεται να κάνουμε μελέτες και να απευθυνθούμε σε αυτόν, εάν έχει κάποιο ταμείο και κόβει λεφτά. Αλλά είπαμε ότι αυτά έχουν καταργηθεί πλέον. Να επισημάνω επίσης ότι το μεγάλο πρόβλημα στις υποδομές του Δήμου Γορδινίας είναι η ίδρυυση. Και αυτό γιατί αυτή η μορφολογία που αναφερόμαστε, τα 130 χωριά, σημαίνει ότι δεν μπορείς να έχεις ένα κεντρικό δίκτυο ίδρυυσης. Μια αστική περιοχή, η Τρίπολη ας πούμε, έχει ένα κεντρικό δίκτυο ίδρυυσης, το οποίο φτιάχνοντας αυτό εξασφαλίζει την υδροδότηση όλης της πόλης. Εμείς έχουμε σε κάθε μικρό χωριό και ένα υδρευτικό δίκτυο. Μια γεώτρηση, μια δεξαμενή, μια υδροσυλλογή, ένα μικρό δίκτυο, παροχές στα σπίτια. Αυτά λοιπόν τα δίκτυα θέλουν μια συνεχή συντήρηση. Εκεί που δώσαμε εμείς το βάρος, αυτά είναι σε δίκτυα ίδρυυσης, όπως για παράδειγμα της Δυτικής Γορδινίας που το αναφέρομαι, που είναι αυτό το οποίο ξεκινάει από το πρώτο παράθυρο του Λάδωνα και υδροδοτεί από εκεί 10 χωριά. Τρόπα, Περδικονέρη, Σπάθαρη, Βυζίκη, Σταυροδρόμη, Καστράκη, Φαναράκι, Καλιάνη. Πιάνει όλα αυτά. Εκεί ευελπιστούμε ότι με ένα μεγάλο έργο θα μπορέσουμε να λύσουμε μόνιμα το θέμα της ίδρυυσης για τα χωριά αυτά για 30 χρόνια. Γιατί εκεί υπάρχουν συσσωρευμένα προβλήματα από δεκαετίες. Να διευκρινίσω κάτι. Το κεντρικό χρηματοδοτικό εργαλείο αυτή τη στιγμή για τους Δήμους, για τους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης είναι το ΕΣΠΑ. Ναι. Το ΣΕΣ το καινούργιο με τη νέα προγραμματική περίοδο. Θα ήθελα να μου πείτε, τι σημαίνει να έχει μια διαχειριστική επάρκεια ο Δήμος Γορδινίας? Σας έχω ακούσει σε κάποιες συνεντεύξεις να το αναφέρετε. Τι σημαίνει διαχειριστική επάρκεια? Η διαχειριστική επάρκεια σημαίνει ότι πλέον το έργο το ετοιμάζουμε εμείς, το υποβάλλουμε εμείς και το υλοποιούμε εμείς. Δεν χρειάζεται να περιμένουμε για τη διαδικασία αυτή την συνεργασία και συνήθως την καθυστέρηση, γιατί όλα αυτά προσθέτουν γραφειοκρατία ενός άλλου φορέα. Μόνο με τον τρόπο αυτό, με τη διαχειριστική επάρκεια, καταφέραμε να εντάξουμε αυτά τα 13 έργα. Εάν δεν είχαμε τη διαχειριστική επάρκεια και έπρεπε να στραφούμε σε κάποιον άλλο φορέα για να μας τα ετοιμάσει και να τα υποβάλει, δεν θα είχαμε εντάξει ούτε τα μισά. Ούτε θα είχαμε ετοιμάσει και τις αντίστοιχες μελέτες. Όταν λοιπόν εμείς έχουμε εξοδέψει ένα σημαντικό ποσό, περίπου 800.000 για μελέτες, και έχουμε ήδη εντάξει 13 εκατομμύρια σε έργα, καταλαβαίνετε ότι το κόστος, η σχέση ωφέλους προς το κόστος είναι πολύ καλή. Και μάλιστα με αυτά τα ποσά που έχουμε εξοδέψει έχουμε εξασφαλίσει τουλάχιστον το διπλάσιο ποσό. Μας λέτε ότι έχει γίνει ένα σημαντικό έργο, το οποίο κατά την προσωπική μου άποψη δεν έχει προβληθεί όσο θα έπρεπε, και εκεί έχετε τις ευθύνες σας, με την έννοια ότι δεν έχετε δώσει βάρος σε αυτό το κομμάτι. Θα ήθελα να μου πείτε όμως και να μου σχολιάσετε το γεγονός ότι 3, αν δεν κάνω λάθος, αντιδήμαρχοι της παράταξής σας έχουν παραιτηθεί από την Δημοτική Αρχή. Ίσως για διαφορετικούς λόγους, θα μας το εξηγήσετε εσείς. Γιατί υπάρχουν αυτές οι αποχωρήσεις των στελεχών σας? Κοιτάξτε, δεν είναι όλες οι παραιτήσεις για πολιτικούς λόγους. Κάποια στιγμή νομίζω αναφέρθηκε η κυρία Διαμαντοπούλου, η Μαρίνα, η οποία παραμένει συνεργάτης. Απλώς όταν ξεκινήσαμε η νέα Δημοτική Αρχή είπαμε ότι όλοι οι Δημοτικοί Σύμβουλοι θα περάσουν από τη θέση του Αντιδημάρχου. Ακριβώς για να έχουν και την εμπειρία αυτή, για να μπορούν, όταν μιλάμε για να ξέρουν τι σημαίνει. Γιατί ξέρετε, όποιος είναι έξω από το χορό πολλά τραγούδια λέει. Όταν αναλάβει την ευθύνη, τότε βλέπει τι συμβαίνει. Τώρα, εγώ δεν ξέρω αν θέλετε να αναφερθούμε συγκεκριμένα. Είχαμε αρχικά την αποχώρηση του κ. Σοκολαρίου ως αντιδήμαρχος, αλλά και πρόσφατα του κ. Ζήνη. Θα ήθελα να το σχολιάσετε. Γιατί αυτές οι αποχωρήσεις? Όσον αφορά τον κύριο Ζούνη, νομίζω το είπε και ο ίδιος, ότι επειδή θέλει από τον πολιτικό χώρο του ΣΥΡΙΖΑ να δημιουργήσει μια δική του παράταξη, αυτοδύναμη κτλ., έκανε την επιλογή
να κινηθεί πλέον έξω από το χώρο της Παγορτινιακής Συμμαχίας Πολιτών. Αυτό είναι, εντάξει, εγώ μπορεί να θεωρώ ότι είναι λάθος αυτή σαν αντίληψη, δηλαδή το να δημιουργούμε κομματικές παρατάξεις. Πρέπει στην τοπική αυτοδιοίκηση να υπάρχει μια πολυσυλλεκτικότητα, πρέπει να υπάρχει μια ενοποίηση σε κάποια πολιτική βάση, αλλά όχι σε κομματικό επίπεδο. Αυτό το είχα διατυπώσει και από το 2010 και νομίζω ότι αυτή ήταν μια καινοτομία την οποία κάναμε τότε, σε μια εποχή που ακόμα υπήρχαν, αν θυμάστε, τα χρήσματα και όλοι διακριτικοί τα χρήσματα ακριβώς, και ήμασταν πρωτοπόροι σε μια κατάσταση η οποία διαμορφώθηκε αργότερα. Και ήμασταν πρωτοπόροι όχι για λόγους τακτικής, αλλά γιατί πρέπει στην τοπική αυτοδιοίκηση να εξασφαλίζεις ευρύτερες συνενέσεις. Δεν μπορεί να γίνεται σε μεγάλη... Το απαιτούν, κύριε Δήμαρχε, οι τοπικές κοινωνίες. Το απαιτούν πλέον. Τώρα, εάν κάποιοι δημοτικοί σύμβουλοι της παράταξης κάνουν την επιλογή ότι θέλουν να κινηθούν κάπως διαφορετικά, είναι δικαίωμά τους. Δεν θα τους το απαγορέψω εγώ, ούτε έχει νόημα, νομίζω, στην τοπική αυτοδιοίκηση να έχει κανείς κατασταλτικές διαδικασίες. Είναι ένας χώρος στον οποίο πρέπει να υπάρχει μια ενοποίηση των απόψεων. Θα ήθελα να σταθώ τώρα σε ένα άλλο ζήτημα, το οποίο έχει και αυτό το ενδιαφέρον. Για πολλά χρόνια ήσασταν σε συγκεκριμένο πολιτικό χώρο, και μιλάω για το χώρο του Πασόκ. Παρ' όλα αυτά, στις προηγούμενες εκλογές, όταν διεκδικήσατε τη θέση του Δημάρχου, κατεβήκατε ως ανεξάρτητος συνδυασμός. Θα ήθελα να μου πείτε, στην παρούσα φάση, τι σκέφτεστε να κάνετε? Θα κατέβετε πάλι ως ανεξάρτητος συνδυασμός? Θα επιλέξετε κάτι άλλο? Θα προχωρήσετε ίσως σε συνεργασίες με τρίτα πρόσωπα ή άλλες παρατάξεις? Τι σκέφτεστε να κάνετε? Καταρχάς, όποιος μπαίνει σε μια συνεργασία μπαίνει ως πρόσωπο, δεν μπαίνει ως σχηματισμός. Άσχετα από το χώρο που προέρχεται, σε μια παράταξη αυτοδιοικητική μπαίνει ως άτομο, δεν μπαίνει ως εκπρόσωπος κάποιου φορέα, δεν είναι συνασπισμός δηλαδή η δημοτική παράταξη. Όσον αφορά το θέμα της αυτοδυναμίας, της ανεξαρτησίας της αυτοδιοικητικής παράταξης, το είχα διατυπώσει και το 2010, ότι η τοπική αυτοδιοίκηση έχει κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά τα οποία πρέπει κανείς να λάβει υπόψη του και δεν μπορεί να είναι μια προέκταση της κεντρικής κυβέρνησης. Εάν ήταν απλώς μια προέκταση της κεντρικής κυβέρνησης, δηλαδή ένας συνασπισμός κομμάτων, δεν θα υπήρχε κανένας λόγος να κάνουμε εκλογές τοπικής αυτοδιοίκησης. Θα γινόντουσαν βουλευτικές εκλογές και με βάση τα ποσοστά των κομμάτων θα μοιράζανε και τα δημοτικά. Στην τοπική αυτοδιοίκηση υπάρχουν ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Πρέπει να μπορεί κανείς να συνεργαστεί και με άλλους ανθρώπους, ανεξάρτητα το που προέρχονται, πάνω στα χαρακτηριστικά της περιοχής. Δηλαδή δεν έχει κάποια σημασία εάν στους παραλογούς ο πρόεδρος σήμερα ψηφίζει Νέα Δημοκρατία ή Πασόκ ή ΣΥΡΙΖΑ, ανεξάρτητους Έλληνες ή οτιδήποτε άλλο. Αυτό το οποίο προέχει είναι τα προβλήματα που αντιμετωπίζει το χωριό η παραλογή. Το να φτιαχτεί ο δρόμος από τους παραλογούς για τον 111, για τα Τρυπόταμα. Αυτό δεν είναι θέμα πολιτικό, είναι θέμα τοπικής ανάπτυξης. Εκεί μπορεί να υπάρχει μια συνεργασία. Γιατί θα πρέπει εκεί να βάλουμε την κομματική σφραγίδα? Να κάνω μια προσωπική ερώτηση. Όταν το κόμμα που ήσασταν για πολλά χρόνια επέλεξε ένα άλλο πρόσωπο να κατεβάσει ως χρησματούχο στο Δήμο Κορτινίας, εσείς πώς νιώσατε? Για πολλά χρόνια έχετε δώσει τους αγώνες σας, έτσι, σε άλλες εποχές. Επειδή έχω μια εμπειρία γύρω από τα πολιτικά, δεν με εξέπληξε. Ήταν αναμενόμενο. Γιατί αυτό ήταν και μια παρενέργεια, ότι τα κόμματα είχαν συνηθίσει να παρεμβαίνουν σε αυτά τα θέματα, όπως οι εκλογές στην τοπική αυτοδιοίκηση, όπως οι εκλογές στα σωματεία, με έναν τρόπο μηχανιστικό. Βρίσκαν έναν ευνοούμενο της διοίκησης του κόμματος και αυτόν προωθούσαν, χωρίς να υπάρχει μια σχέση με την τοπική κοινωνία. Αυτό οδήγησε σε μια αλλίωση, η οποία δεν ήταν κάτι το καινούριο τότε που έγινε για τη Κορτινία, είχε ξαναγίνει και σε άλλες περιπτώσεις και ήταν κάτι φυσικό επακόλουθο.
Σας έχω ακούσει το τελευταίο διάστημα να μιλάτε και μου έχει κάνει ιδιαίτερη εντύπωση για την συμμετοχή του κόσμου στις διαδικασίες, όχι μόνο τις εκλογικές, γενικά συμμετοχή του κόσμου σε όλα τα όργανα της τοπικής αυτοδιοίκησης κυρίως, αλλά και στους πολιτιστικούς συλλόγους. Θα ήθελα να μου το διευκρινίσετε αυτό και να μου πείτε τι εννοείτε ότι θα χαιρόσασταν ιδιαίτερα να βλέπατε νέους στα ψηφοδέλτια γενικά, όχι μόνο στο δικό σας, και αυτό μου έχει κάνει εντύπωση. Αυτό που βλέπω είναι το εξής, ότι υπάρχει μια δυνατότητα σήμερα και εμείς έχουμε προσπαθήσει αυτό το πράγμα να το στηρίξουμε, να ξεφύγει κανείς από παραδοσιακά σχήματα, και είναι γεγονός ότι πολλοί άνθρωποι οι οποίοι είναι αξιόλογοι και θα μπορούσαν να βοηθήσουν στην τοπική αυτοδιοίκηση έχουν μείνει έξω, δεν έχουν συμμετάσχει, ακριβώς γιατί δεν ήταν κομμάτια αυτών των μηχανισμών οι οποίοι συνήθως αναδείκνυαν τις κατά τόπον εξουσίες τοπικές ή ευρύτερες. Είναι λοιπόν μια ευκαιρία και θα είναι μεγάλη επιτυχία αν μπορέσουμε να φέρουμε στην τοπική αυτοδιοίκηση ανθρώπους οι οποίοι δεν είχαν την τριβή και αν θέλετε το κόλλημα με αυτόν τον τρόπο τον κομματικό που δουλεύαμε μέχρι τώρα. Και δεν είναι ιδιαίτερο αν θα είναι με μένα υποψήφοι, αν θα είναι με κάποιον άλλο σχηματισμό. Πρέπει όμως οι άνθρωποι που ασχολούνται με την τοπική αυτοδιοίκηση να ανανεωθούν, να φρεσκαριστούν, να μπουν νέες ιδέες και νέες νοοτροπίες. Τις νοοτροπίες παλιές τις γνωρίζουμε και ξέρουμε πού μας οδηγήσανε. Ακούω καμιά φορά δημοτικούς συμβούλους να λένε με καμάρι ότι είμαι 30 χρόνια στην τοπική αυτοδιοίκηση. Δεν ξέρω αν τελικά το να είναι κάποιος 30 χρόνια στην τοπική αυτοδιοίκηση και να παραμένει ακόμα εκεί, αν αυτό είναι υπέρ του όταν το λέει ή αν είναι εναντίον του. Πάντως έχετε προσεγγίσει την νεολαία στην περιοχή σας. Διαβάζω ότι ήδη έχετε προχωρήσει την διαδικασία εγκατάστασης σε 12 σημεία Wi-Fi, δηλαδή να διευκρινίσω δωρεάν διαδίκτυο για όλους, κάτι το οποίο έχει αγκαλιάσει η νεολαία της Γορτινίας και το περιμένει. Και το περιμένει και προσπαθούμε κι εμείς, γιατί δεν είναι εύκολο λόγω της ιδιομορφίας της περιοχής, αλλά ιδιαίτερα σε αυτό το ζήτημα της επικοινωνίας μέσω του διαδικτύου. Για τη Γορτινία είναι κάτι πολύ σημαντικό και θα σας πω για ποιο λόγο. Γιατί εάν υπήρχε ένα πρόβλημα στην περιφέρεια, ήταν το θέμα της απομόνωσης από τα κέντρα. Αυτό το οποίο βλέπω με χαρά είναι ότι το διαδίκτυο έχει καταφέρει να σπάσει αυτή την απομόνωση. Θεωρώ ότι αν σήμερα ένας νέος σε οποιοδήποτε χωίο της Γορτινίας έχει πρόσβαση στο διαδίκτυο, αμέσως έχει την ίδια ενημέρωση την οποία έχει ο Δημότης του Δήμου Αθηναίων. Άρα αυτό είναι μια πολύ σημαντική διαφορά με το παρελθόν. Δεν νιώθει ότι είναι δημότης δεύτερης κατηγορίας. Ο μαθητής ο οποίος κάνει το μάθημά του στην Αθήνα και παίρνει πληροφορίες από το διαδίκτυο, έτσι μπορεί και στο Βούτσιο ο μαθητής που είναι εκεί, εφόσον έχει πρόσβαση στο διαδίκτυο, να αξιοποιήσει τις πηγές του διαδικτύου για το μάθημά του. Άρα για μας τι είναι? Εάν σήμερα παλιότερα λέγαμε ότι οι υποδομές είναι οι δρόμοι, σήμερα λέμε ότι οι υποδομές είναι τα δίκτυα. Τα δίκτυα είναι οδικά δίκτυα, αλλά είναι και δίκτυα επικοινωνίας. Είναι διανομή της πληροφορίας. Επειδή πλησιάζουμε προς το τέλος της εκπομπής, κύριε Δήμαρχε, θα ήθελα να σταθούμε σε 2 ακόμα ερωτήματα. Πρώτο και βασικό. Αν, υποθετικό το ερώτημα, είστε και για τα επόμενα 5 χρόνια Δήμαρχος Γορτινίας. Φυσικά τώρα ανοίγει η προεκλογική περίοδος, θα έχουμε μια ευκαιρία να τα ξαναπούμε και να τα ξαναπούμε και πιο εξειδικευμένα, αν θέλετε, σε θέματα και με τους άλλους υποψηφίους δημάρχους της Γορτινίας, αλλά θα ήθελα να μου επικεντρώσετε ποιο είναι το στίχημα της επόμενης θητείας για έναν δήμαρχο, δηλαδή ποιο είναι το στίχημα που έχετε βάλει εσείς στο προσωπικό για τα επόμενα χρόνια σε σχέση πάντα με την Γορτινία. Εμείς βάλαμε κάποιες βάσεις αυτά τα χρόνια σε αυτή τη θητεία, η οποία ήταν και μικρότερη από την κανονική, αλλά ήταν και μια μεταβατική περίοδος. Δηλαδή τον πρώτο χρόνο, για παράδειγμα, δεν είχαμε ακόμα οργανισμό ιστορικών υπηρεσιών. Είμαστε εξαρτώμενοι από το Δήμο της Τρίπολης. Σε άλλους τομείς δεν είχαμε ακόμα οργανωθεί σωστά. Έχουμε λοιπόν βάλει κάποιες βάσεις και ήδη έχουμε τα πρώτα αποτελέσματα. Πρέπει πάνω σε αυτές τις βάσεις να δουλέψουμε για να μπορέσουμε να πετύχουμε ακόμα καλύτερα πράγματα. Η λογική το ότι δεν μας κάνει ο Καλλικράτης και να γυρίσουμε πίσω, νομίζω ότι θα είναι καταστροφική. Αυτό το οποίο πρέπει να δούμε είναι πώς πατάμε σε αυτά τα οποία έχουμε ήδη κατακτήσει και πάμε μπροστά. Γι' αυτό το λόγο και θεωρώ ότι το έργο το οποίο έχουμε ξεκινήσει δεν έχει ολοκληρωθεί.
Δεν είμαι άνθρωπος ο οποίος έχω αποθυμένο το να είμαι ισόβιος δήμαρχος. Αυτό όμως το οποίο με ενδιαφέρει είναι ότι ξεκινήσαμε να κάνουμε μια δουλειά στο Δήμο Γορτινίας και πρέπει αυτή τη δουλειά να την βάλουμε σε γερές βάσεις και να την προχωρήσουμε σε ένα ικανοποιητικό σημείο. Από εκεί και πέρα η ίδια η κοινωνία, και πρέπει πάντοτε να το έχουμε υπόψη αυτό, ότι κανείς μας δεν είναι αναντικατάστατος και πρέπει και εμείς οι ίδιοι να φροντίζουμε να δημιουργούμε τη διάδοχη κατάσταση. Θεωρώ ότι μια Γορτινία η οποία θα εκμεταλλευτεί τα σημερινά επιτεύγματα που έχουμε πετύχει θα είναι σε μια καλύτερη θέση από ό,τι ήταν παλιότερα και θα μπορεί να μπει στο χάρτη των Δήμων με την μεγάλη αναγνωρισιμότητα, γιατί είμαστε μια περιοχή που έχει μια αναγνωρισιμότητα σαν όνομα, δεν έχουμε όμως καταφέρει αυτό το όνομα, η Αρκαδία, η Γορτινία, δεν έχουμε καταφέρει να αντιστοιχεί και στο επίπεδο της περιοχής της ίδιας. Εμείς με τις δυνατότητες που έχουμε και τους ανθρώπους που έχουμε και αυτά που έχουμε πετύχει, θα έπρεπε η περιοχή μας να είναι άξια του ονόματός μας. Βάζουμε τις βάσεις για να το πετύχουμε αυτό στο κοντινό μέλλον. Λοιπόν, στο σημείο αυτό φτάσαμε στο τέλος. Να ευχηθώ καλή επιτυχία, καλή δύναμη αρχικά, γιατί σας περιμένουν 2-3 μήνες δύσκολοι όσον αφορά την προεκλογική περίοδο. Θα πρέπει να πείσετε τον κόσμο για το έργο αυτό και θεωρώ ότι θα τα ξαναπούμε πολύ σύντομα με αφορμή όχι μόνο τις εκλογές αλλά και πιο εξειδικευμένα θέματα, όπως παραδείγματος χάρη για την τουριστική ανάπτυξη της Γορτινίας, που είναι ένα κεντρικό θέμα όχι μόνο για το Δήμο σας αλλά και για ολόκληρη την Αρκαδία. Αυτά θα τα πούμε και με την ευκαιρία του προγράμματος που θα εξαγγελθεί για την νέα δημοτική περίοδο. Φαντάζομαι ότι θα έχουμε το χρόνο να τα πιάσουμε διεξοδικά κατά τομέα και να εξειδικεύσουμε και το όραμά μας για την περιοχή. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που βρεθήκατε σήμερα στο στούντιο της Κορίνθου για να κάνουμε αυτή την κουβέντα. Νομίζω ότι δώσατε απαντήσεις σε συγκεκριμένα ερωτήματα τα οποία θα ήθελε κάποιος κάτοικος του Δήμου σας, αφού δεν έχει δυνατότητα να σας βρει από κοντά, να τα θέσει. Νομίζω ότι τα έβαλα όλα τα θέματα και πήραμε τις απαντήσεις. Σας ευχαριστώ πολύ. Φίλες και φίλοι, ένα μεγάλο ευχαριστώ ανήκει και σε όλους εσάς που είχατε την υπομονή, την αντοχή αν θέλετε, να παραμείνετε μέχρι αυτή την ώρα για να παρακολουθήσετε την εκπομπή μας. Καλεσμένος ήταν ο Δήμαρχος Γορτινίας, ο κ. Γιάννης Γιαννόπουλος, ο οποίος απάντησε σε όλα με τον δικό του ήρεμο τρόπο. Απέδειξε για μια ακόμα φορά ότι είναι μια ήρεμη δύναμη για το Δήμο Γορτινίας αλλά και για την Αρκαδία γενικότερα. Εμείς θα τα ξαναπούμε την άλλη Πέμπτη στις 10 το βράδυ. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά. Αρκαδική έπιπλα κουζίνας. 4 δεκαετίες υπογράφουμε τα καλύτερα έπιπλα κουζίνας. Αισθητική, τέχνη, εργονομία, ποιότητα. Ελάτε να σχεδιάσουμε μαζί τη δική σας κουζίνα. Το δικό σας μοντέλο στο δικό σας χώρο. Με την ποιότητα, την εμπειρία και το σύγχρονο εξοπλισμό σας δίνουμε 10 χρόνια εγγύηση. Με πιστοποίηση ISO 9001 του 2008. Ολοκληρωμένες λύσεις και με εντυχιζόμενες ηλεκτρικές συσκευές της επιλογής σας. Αρκαδική, Βιπέ Τρίπολης. Τηλέφωνο 2710 238 430. Πλατεία Μεταμορφώσεως 2. Τηλέφωνο 2710 233 473.